Unboxing βάσης για την οθόνη, διότι ο χώρος ο οποίος έχω είναι πολύ περιορισμένος και η οθόνη μου εδώ πέρα, όπως βλέπετε, θα το πάω το πλάνο στα πλάγια, μου πάει πολύ μπροστά. Είναι 27 inches, να το δείτε καλύτερα, και μου τρώει χώρο στο γραφείο. Άρα πήρα τη βάση της Braytech, την LTD13/C012, η οποία είναι για 13 inches μέχρι 27, όπως λέει εδώ πέρα. Δεν θα δείξω την τοποθέτηση, γιατί θα μου πάρει κάποιο χρόνο να την τοποθετήσω. Θα την βάλω στο γραφείο πάνω. Θα σας δείξω τι cable management έχω κάνει από πίσω και στη συνέχεια θα δούμε ποια είναι τα πλεονεκτήματά της και πώς κουνιέται. Θα την ανοίξω για να δούμε τι έχει μέσα. Δεν έχει ανοίξει το ελαττήριο, μου φαίνεται. Τη βάση του γραφείου, αυτό που δένει πάνω στο γραφείο. Έχουμε τα Allen, τις βίδες και τα υπόλοιπα παρελκόμενα. Την βάση μας, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα. Όπως βλέπετε την έχουν πιάσει για να μην ανοίξει, και ότι μόλις το βγάλω, παπ, έφυγε. Θα δείτε και λίγο πιο ψηλά λοιπόν πως είναι. Θα τη βγάλουμε έξω. Ορίστε. Σκληρό σε πρώτη δόση, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να είναι καλό. Θα σας το δείξω και εδώ κοντά πως είναι, για να το δείτε. Επίσης έχουμε και το βιβλιαράκι οδηγιών, το οποίο μόλις το σκίσα ο μαλάκας, και σας δείχνει αναλυτικότατα τι χρειάζεστε. Μας πέτρεψε λίγο μέχρι να καταλάβω τι γίνεται. Ήρθε οι 12 πόντους πιο πίσω και δείχνω τι κάνει. Σηκώνεται πάνω, τη βγάζει μπροστά, την πας από εδώ, έρχεσαι ευθεία και η πλήρη έκταση είναι εκεί. Μετά γυρνάει κάθετα, πολύ εύκολα, οπότε και αν δεν έχεις οθόνη με βάση, είναι VESA 100, να το τονίσω. Σε πρώτη δόση, όπως τη βλέπω, είμαι αρκετά ικανοποιημένος για τα 30 ευρώ που έκανε και τη συστήνω επιφύλακτα. Πάω τώρα να το σετάρω για να σας δείξω πώς γίνεται. Μας πέδεψε λίγο η θέση στην οποία πρέπει να τη βάλω. Πέρασα και τα καλώδια μέσα από τις θήκες τις πλαστικές που έχει. Λοιπόν, το στήσαμε το monitor μας και κέρδισα την απόσταση όλη αυτή εδώ πέρα, που στην αρχή δεν την είχα. Έρχεται και προς τα έξω, το βραχίωνας έχει περιθώριο για να έρθει περίπου μέχρι εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε και πάρτε το ανεπιφύλακτα εάν έχετε μία οθόνη, και για δύο οθόνες. Εάν έχετε περιθώριο, είναι 27 και το γραφείο μου είναι 1,5 μέτρο. Άρα δύο δεν μπορούσα να βάλω, γιατί το κουτί θα πρέπει να κατέβει κάτω, πράγμα το οποίο δεν το ήθελα, οπότε αρκέστηκα στη μία προς το παρόν. Αλλά το μπράτσο, εάν δεν έχετε δοκιμάσει, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Αυτά για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε στο επόμενο. Καλό σας απόγευμα.